Θα πιαστώ από το τελευταίο που είπε ο Τρυπίδης. Και Ευκλήδης. Πρέπει η αριστερά όχι να έχει μόνο ένα όραμα, αλλά και ένα οδικό χάρτη για να φτάσει σε αυτό. Που σημαίνει ότι δεν πρέπει να υπάρχει μια αδρή περιγραφή του που θέλουμε να φτάσουμε, αλλά πρέπει και να έχουμε άμεσα καθημερινά αιτήματα και ένα οδικό χάρτη για να φτάσουμε σε αυτό το όραμα. Θα προχωρήσουμε στις ερωτήσεις και τις τοποθετήσεις και απλά θα πρέπει όταν κάνουμε τις ερωτήσεις να λέμε και σε ποιον την απευθύνουμε. Άρα να είναι και το όνομά τους όμως, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Ξεχωριστά οι ερωτήσεις, ξεχωριστά οι τοποθετήσεις, οι όποιες. Μαζί, ό,τι θέλετε. Δημήτρης Καπταφτάς λέγομαι. Λοιπόν, η ερώτηση είναι ότι αν ξεχάσουμε προς στιγμή το περιβάλλον, την κρίση κτλ. Υπάρχει άλλος λόγος για την αποανάπτυξη ή την απομεγέννηση? Μήπως θα έφτανε να ξεκινάμε από το λόγο ότι δεν τα χρειαζόμαστε, όχι ότι καταναλώνουν πόρους. Τα παραπάνω πια δεν τα χρειαζόμαστε. Δεν χρειαζόμαστε ένα μήνυμα που να λέει ένα απλό καλημέρα. Δεν χρειαζόμαστε τσιμέντο σε όλους τους δρόμους της πόλης και του χωριού. Δεν χρειαζόμαστε 100 κουστούμια. Ο κυριότερος πόρος που θα έλεγα ότι είναι ανεπαρκεία είναι ο χρόνος. Έχουμε 24 ώρες την ημέρα, ό,τι και να κάνουμε. Έχουμε 100 χρόνια ζωής στο πολύ, ό,τι και να κάνουμε. Λοιπόν, το να κατεβάσουμε 1000 ταινίες, το να έχουμε 5 σπίτια, το να έχουμε 100 ρούχα, το να έχουμε 5 κινητά, δεν πρόκειται να τα απολαύσουμε. Λοιπόν, επανέρχομαι στο αρχικό. Θα έλεγα ότι ίσως πρέπει να ξεκινάμε ότι ο λόγος της αποανάπτυξης είναι ότι δεν τα χρειαζόμαστε. Όχι, και μετά να είναι για τη φύση. Σε ποιον την απευθύνεται την ερώτηση? Σε μένα. Ευχαριστώ. Δεν θα κάνω ερώτηση, όχι ότι δεν έχω, θα κάνω μια τοποθέτηση και εσείς μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις ενδεχόμενα από τα πράγματα που θα πω. Καταρχήν έχουμε συγγυγάνια Ιωσήφ, παρακολουθώ το θέμα, είναι ένα καλό βήμα αυτό για να εμπλουτιστεί ο διάλογος και σαν τέτοιο τον εισπράττει. Ξεκινώ λοιπόν λέγοντας ότι ήδη ο υπότιτλος, ο κομμουνισμός της υποανάπτυξης μπορεί να σώσει τη γη. Έχει τουλάχιστον τρεις πλευρές που θα να κάνω κριτική. Η μία είναι ήπια, δηλαδή δεν έχει αποδειχθεί ακριβώς σε τι συνίσταται η αποανάπτυξη. Είναι μια γενική τοποθέτηση που έχουν χωρέσει μέχρι τώρα πολλά πράγματα. Το πράγμα γίνεται πιο δύσκολο όταν σε αυτή την προσέγγιση προσθέσουμε και τη λέξη κομμουνισμός της υποανάπτυξης. Και αποανάπτυξης, συγχωρέστε. Και το τρίτο είναι πώς αυτά τα δύο μαζί, που ακόμα δεν έχουν διευκρινιστεί και περιέχουν στοιχεία για συζήτηση και εξέλιξη, μπορεί και να σώσουν τη γη. Με αυτή λοιπόν την εισαγωγή θα ήθελα να αναδείξω μία διάσταση, γιατί προφανώς δεν έχουμε μισή ώρα, είναι η σχέση της οικολογίας με την εργασία. Και όταν λέω εργασία εννοώ τη μαρξιστική προσέγγιση της εργασίας, δηλαδή την παραγωγή, όπου κατά τον Μάρξ εμπεριέχεται η διάσταση η οικολογική, από τη φύση της. Δεν απέκτησε η οικολογική διάσταση αργότερα όσο αφορά τη χρήση. Εμπεριείχε όσο αφορά την παραγωγή καθεαυτή.
το αντικείμενο της παραγωγής. Εκεί λοιπόν βρίσκουμε τα πρώτα σημάδια και εδώ αρχίζουν και οι πρώτες διαφοροποιήσεις στην προσέγγιση αυτή. Κάποιοι όπως ο Σάιτο έχουν αλλάξει τοποθέτηση, είτε προσαρμόσαν την ιστορική τοποθέτηση, θεωρώντας, ενώ στην αρχή βλέπανε τον Μάρξ να υποστηρίζει γενικά την οικολογική διάσταση, τελικά κατέληξαν διαχωρίζοντας τρεις ιστορικές φάσεις, χωρίς να το αποδεικνύουν, ότι ναι μεν ο Μάρξ ξεκίνησε σαν πρωτουβιστής, να παράξουμε, εν διευτεκτώσει, πέρασε μια φάση μετάβασης οικολογικής και στο τέλος κατέληξε να είναι οικολόγος. Αυτό δεν έχει αποδειχθεί καθόλου και γίνεται αντικείμενο κριτικής από τη μεριά του Μπέλαμι Φώστερ, ο οποίος θεωρεί ότι αυτό είναι λάθος, μάλιστα ισχυρίζει ότι είναι ανιστόρικο λάθος. Τι σημασία έχει αυτό στη συζήτηση την οποία κάνουμε? Εάν είναι αλήθεια ότι η οικολογία περιέχεται στον τρόπο όχι μόνο που παράγουμε, αλλά και το τι παράγουμε, γιατί και το πώς παράγουμε έχει υποθεί, αναφέρθηκαν οι ώρες, συνθήκες κτλ. Λίγα υπόθεσαν όμως τι παράγουμε. Παράγουμε είδη και αντικείμενα τα οποία είναι χρήσης ή ανταλλαγής. Αυτή είναι μια βασική διάσταση. Τι επιθυμούμε εμείς σαν πολιτική οικονομία να θεωρούμε ότι είναι η προσέγγισή μας. Επ' αυτού θα πρέπει να ξαναγυρίσουμε. Εάν λοιπόν είναι αλήθεια αυτή η αμφισβήτηση στο μέτρο που είναι, θα πρέπει να αναρωτηθούμε πώς συνδυάζεται σε ένα σύστημα, γιατί κάποιοι και εγώ ισχυριζόμαστε ότι η κοινωνία και φύση είναι ένα σύστημα. Δεν είναι μια κλίμακα, δεν είναι κλίμακες, δεν είναι στάδια, είναι σύστημα. Πώς λοιπόν τα μέρη του ενός συστήματος, όπως είναι η κοινωνία και η φύση, μπορεί να μην ρηγματώνονται όπως έχει μέχρι τώρα διαπιστωθεί. Εκεί λοιπόν αναδεικνύονται, και εδώ λίγο, αν και ο Ευκλήδης ήταν σαφής προς το τέλος τουλάχιστον, να αναδείξουμε τις ανισότητες. Δηλαδή, το δίδυμο ανισότητα ή μάλλον επίθεση στην ανισότητα, ταυτόχρονα με διασφάλιση της βιωσιμότητας, και εδώ χρειάζεται συζήτηση για τη βιωσιμότητα, είναι ένας λόγος για να θεωρήσουμε ότι η πολιτική αυτή μπορεί να είναι της αριστεράς ή όχι της αριστεράς. Θα κάνω μια αναφορά και μετά θα σας δώσω το μικρόφωνο. Το θέμα της εργασίας, αν το δούμε και αριθμητικά, βλέπει ότι το 90% της παραγόμενης παγκόσμιας εργασίας παράγεται στο Νότο συνήθως και καρπούται το 21% του εισοδήματος. Αυτό μαζί με τις άλλες εντυπωσιακούς αριθμούς θα πρέπει να καταλάβει, θα πρέπει να μας οδηγήσει να σκεφτούμε ότι η κατανομή των πολιτικών, η γεωγραφική και η κοινωνική, είναι ένα δύσκολο και κυρίως, για να όχι αποκλειστικά, πολιτικό έργο. Δηλαδή πώς αντιμετωπίζει ένα θέμα που είναι παγκόσμιο, όταν επιδρά διαφορετικά σε κάθε πληθυσμό, σε κάθε πόλη, σε κάθε οικογένεια σχεδόν. Εδώ λοιπόν είναι ένα θέμα το οποίο συζητείται, αλλά δεν έχει δοθεί μια σαφής απάντηση. Θέλουμε να εξισορροπήσουμε το σύστημα, να κατεβάσουμε τους πλούσιους προς τα κάτω ή τους οικολογικά δυσμενείς προς τα πάνω και να ισορροπήσει το σύστημα. Μάλλον δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Το θέμα λοιπόν, κατά τη δική μου αντίληψη, και όχι μόνο δική μου, γιατί αυτές είναι προσεγγίσεις που κάποιοι άλλοι τις δουλέψαν πολύ περισσότερο, το θέμα της προσέγγισης, της προσέγγισης ισότητας στην επίλυση του θέματος είναι ένας δρόμος που μπορεί να μας επιτρέψει το σχεδιασμό. Γιατί και ο Μπέλαμι Φώστερ δεν χρησιμοποιεί τον όρο the growth καθόλου. Πολύ δε περισσότερο το κομμουνιστικό. Του είναι ασαφής αυτός ο όρος. Του είναι όμως σαφές ότι χρειάζεται σχεδιασμό. Και σχεδιασμό λαμβάνει υπόψη πράγματα. Φυσικά πράγματα, πόρων πράγματα και κοινωνικά. Εκείνο δηλαδή που στο τέλος είπαμε ότι δύο μεταβολισμοί, ο κοινωνικός και ο άλλος, αυτή τη φορά βρίσκονται σε ρήξη. Δεν θα σταματήσω. Ευχαριστώ. Εγώ πάρα πολύ σύντομη θα είμαι. Ναι, στον Ευκλήδη Τσακαλώτο. Το όνομά σας? Κατερίνα Ρεμούντου. Στον Ευκλήδη Τσακαλώτο ως πολιτικό, θα ήθελα να απευθύνω το ερώτημα. Πώς βλέπει τη νίκη του Μαγκάνη
που εξελέγει δήμαρχος στη Νέα Υόρκη. Δεν ξέρω τι έχει γενικότερα στο νου του Μαγκάνη, αλλά νομίζω ότι οι πολίτες της Νέας Υόρκης εξετίμησαν ιδιαίτερα την νίκη του, διότι είπε ότι θα κάνει 5 πράγματα, να δούμε βέβαια αν θα τα καταφέρει. Αυτό. Καλησπέρα και από μένα. Γιώκαρης, λέγομαι Βασίλης. Θα πω 2 λόγια. Κράτομαι της κουβέντας που είπε ο σύντροφός μου ο Ευθύμης, στο τέλος, τελειώνοντας, αν κατάλαβα σωστά. Δέχομαι και εγώ αυτή τη σημείωση, αυτόν τον προβληματισμό καταρχήν, πώς θα μπορέσουμε να μιλήσουμε για αποανάπτυξη, για μείωση, για λιτότητα, τη στιγμή που οι κοινωνικές ανισότητες, μιλάω για την Ελλάδα, αν πάω πιο μακριά, σήμερα εκτινάσσονται. Ποιον, πώς θα πείσουμε. Πραγματικά υπάρχει το πρόβλημα, αν το κατάλαβα σωστά και συμφωνώ. Ερώτημα και με το δίλημα. 2 σκέψεις από τις δικές μου τις δραστηριότητες και τους προβληματισμούς. Εδώ και λίγα χρόνια στην Ελλάδα αναπτύσσεται ένα πανελλήνιο κίνημα ελεύθερα βουνά χωρίς αιωλικά, να το πω μια κουβέντα. Στο οποίο η γνώση μου είναι ότι εκεί συμμετέχει τοπικά κάθε φορά διάφορος κόσμος. Απόψεις από την άκρα δεξιά γενικότερα μέχρι και την άκρα αριστερά, θα λέγα, την εξωκοινοβουλευτική. Συμπίπτουν και λένε όχι σε εμάς, δείτε, βάπε κλπ. Όχι σε εμάς άλλες ανεμογεννήτρες, ιδίως αυτές τις ρημάδες συσσωματώνουν κάθε τι το αρνητικό του τεχνολογικού πολιτισμού σήμερα, για λογαριασμό τους. Νομίζω ότι πρέπει να μας ενδιαφέρει, αν όχι σε μια συζήτηση ευρύτερου ενδιαφέροντος, θεωρητικού ενδιαφέροντος και πρακτικού και θεωρητικού όπως σημαίνει, αλλά πρέπει να μπαίνουν και ερωτήματα. Δεν ακούει κανείς σε τέτοιες συζητήσεις, βρέθηκα και πρόσφατα σε μία, πέρα από το τι διαβάζω, αυτοί που έχουν μια τέτοια τοποθέτηση. Όχι άλλες ονομογεννήτριες, όχι στον ορίζοντά μου ανεμογεννήτριες, διότι έχουν του κόσμου τα δεινά. Οικολογικά, οικονομικά, ενεργειακά κλπ. Αν δεν βλέπω να λένε κάποιοι από αυτούς πόση ενέργεια χρειαζόμαστε σήμερα στην Ελλάδα, από πού έρχεται και πού πηγαίνει. Ποιοι την καταναλώνουν, κατά ποιο ποσοστό. Όλη αυτή την ενέργεια πόση είναι, την καταναλώνουν όλοι οι υπερπλούσιοι, το 1%, το 10%. Τα μεσοστρώματα πόσοι καταναλώνουν. Οι φτωχοί, το 50% πόσοι καταναλώνουν. Μιλάμε για μέσο όρο. Και να προχωρήσουμε την κουβέντα και να πούμε, ωραία, αυτοί θέλουμε σήμερα να εξακολουθήσουμε να την καταναλώνουμε απόρριτα και με αμερικάνικο LNG, και ας είναι 2 φορές πιο τοξικό, πιο περιβαλλοντικά επιζήμιο, ας είναι πιο οικονομικά επιζήμιο, εμείς αυτό θέλουμε και γι' αυτό το αποδεχόμεθα. Ξαναανακαλύπτεται με εξυγχρονισμένα προσφορές τα πυρηνικά εργοστάσια και αυτά τα θέλουμε και με αυτά τα θέλουμε. Δεν τα θέλουμε αυτές τις ταραβατόρες του χρόνου κάθε έτους να τις παράγουμε από ανανεώσιμες πηγές. Για τους λόγους που λέμε. Ούτε τις βροχές αφήνουν να αναπτυχθούν, ούτε τα χιόνια τα διώχνουν, τα υδροφόρα, τους υδροφόρους ορίζοντες καταστρέφουν και τι δεν αφήνουν, και τι αφήνουν όχι. Τίποτα. Εκεί πρέπει να μιλήσουμε πολύ πιο συγκεκριμένα. Αν θέλουμε να συνεννοηθούμε με αυτόν τον κόσμο. Δεν είναι πλούσιος αυτός ο κόσμος. Περιλαμβάνει, κατά τη δική μου την εκτίμηση, καταρχήν, ούκο λίγα μεσοστρώματα. Θα πρέπει να μιλήσουμε με κάποια στοιχεία. Για να δούμε, απορρίπτονται συνήθι οι ανανεώσιμες πηγές. Δεν απορρίπτονται οι ίδιες αρκεί να τις έχει το κράτος στην ιδιοκτησία του. Πότε θα γίνει αυτή η συζήτηση, έτσι ώστε να δούμε και να επιδιώξουμε τα οράματα και τα προγραμματικά προτάγματα να συγκεραστούν, όχι στη βάση του ελάχιστου κοινού παρανομαστή, αλλά τη σύνθεση τομών που ανοίγουν δρόμους σε ευρύτερες συμμαχίες στην κοινωνία και στην πολιτική και στην κεντρική πολιτική σκηνή, όπως επιδιώκει η αριστερά
είτε και η κεντροαριστερά εδώ και δύο και χρόνια να επιτύχει, αλλά και γενικότερα με ποια κοινωνικά στρώματα θα γίνουν οι οποιασδήποτε αλλαγές στην κατεύθυνση την οποία θίγουμε σήμερα εδώ, από ανάπτυξη. Σοβαρότατος όρος, προσελκύει το ενδιαφέρον, είναι χαρακτηριστική και η σημερινή συμμετοχή, αλλά χρειάζεται αρκετή συζήτηση και ποικίλη συζήτηση, περιλαμβάνοντας και τέτοια άμεσα πρακτικά ζητήματα. Τα θέτει το κίνημα, μας αρέσει, δεν μας αρέσει, αλλά πρέπει να πάρουμε θέση, μην μπαίνοντας στο επίπεδο, και τελειώνω, ναι, με όρους περιβαλλοντικούς. Αυτό δεν έχει τίποτα, μπορεί να τα σκεπάζει όλα για μένα. Αρκεί αυτό να το πούμε. Τελείωσε εκεί η συζήτηση. Κατά τη δική μου γνώμη δεν τελειώνει σε καμία περίπτωση. Είμαι υπέρ των ΑΠΕ, αλλά με άλλο μέτρο, με άλλο σταθμό, πιθανόν εκεί να προσθέσει κάποιο και να σεβαστώ και να τον ακούσω και με άλλη τεχνολογία και με άλλους ιδιοκτήτες. Αλλά όχι ότι δεν χρειαζόμαστε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αλλά χρειαζόμαστε αυτά που έχουμε, τα ορυκτά οποιασδήποτε μορφής και οποιαδήποτε έρχονται, ακόμα και την πυρηνική σύνδεξη. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Δημήτρης Ερεμέτης λέγομαι. Καταρχάς να ευχαριστήσω και τους 4 για όσα μας είπατε. Δεν τα κατάλαβα όλα, είναι η αλήθεια. Να προσπαθήσω να κάνω κάποια σχόλια, έτσι, κυρίως πάνω σε αυτά που κατάλαβα. Και καταρχάς έτσι θα ήθελα λίγο να πω καλοτάξτε το βιβλίο. Να πω ότι είχα παρακολουθήσει διαδικτυακά και την προηγούμενη βιβλιοπαρουσίαση του βιβλίου, το άλλο βιβλίο του Σαΐντο, ο Μάρξ στον Ανθρωπόκεινο. Ήταν πολύ σημαντική αυτή η βιβλιοπαρουσίαση. Ήθελα έτσι να ρίξω λίγο στο τραπέζι ένα-δυο ονόματα. Κοιτάξτε, είμαι ερασιτέχνης αναγνώστης της φιλοσοφίας. Λοιπόν, ο Μάρτιν Χάιντεγκερ ήταν πολύ μεγάλη προσωπικότητα της φιλοσοφίας, έτσι, του προηγούμενου αιώνα. Ήδη από το 1950-1960 προσπάθησε να κάνει κριτική στην τεχνολογία και νομίζω είναι πολύ σημαντικό αυτό να το εντοπίσουμε. Έλεγε το εξής, έλεγε ότι αν δούμε, έλεγε το εξής, ότι η καπιταλιστική, καρτεσιανική τεχνολογία και τρόπος παραγωγής βλέπει τη φύση ως φόρο. Και αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Βλέπει τη φύση ως γεστέρη, χαρακτηριστική λέξη, ως απόθεμα. Με βοήθησατε πάρα πολύ με αυτό που μου είπε. Επομένως, η τεχνολογία, ναι μεν, καταρχάς, μπορεί να είναι κάτι το ουδέτερο και να εξαρτάται από τη χρήση της, αλλά από ένα σημείο και μετά πάβει να είναι κάτι το ουδέτερο και είναι κάτι που μας κυριεύει, έτσι. Αντί να το ελέγχουμε εμείς, μας ελέγχει αυτό. Ωραία. Ένα δεύτερο σχόλιο που έχω να κάνω, νιώθω την ανάγκη να μνημονεύσω τα ονόματα του συγχωρεμένου του Άγγελου του Ελεφάντη και του συγχωρεμένου του Λογίδα του Λουλούδη. Εντάξει, δηλαδή, προφανώς μας φέρνει κάτι νέο ο Σαΐντο, αλλά τα έχουν πει και αυτοί λίγο πολύ αυτά που μας λέει ο Σαΐντο, έτσι, δηλαδή, έτσι, ειδικά ο Λεωνίδας ο Λουλούδης με τα κείμενά του πραγματικά είχε φέρει, θυμάμαι το δαίμονα της οικολογίας στην Αυγή της Κυριακής, είναι εδώ ο Νίκος ο Φίλης, δεν πρέπει να φύγει και πρέπει να ξανασχολιάζει και εντάξει, υπήρχαν από τότε, εδώ και 20-30 χρόνια ο προβληματισμός για την αποανάπτυξη. Εντάξει, τελευταίο σχόλιο να πω ότι επάνω δεν πουλιέται μόνο το σπουδαίο αυτό βιβλίο, πουλιέται και η εποχή από ό,τι είδα, είναι εδώ ο Παύλος, πρέπει και αυτή να την ενισχύσουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Άλλος. Γεια σας, ονομάζομαι Μαρία Κατσαντώνη. Είμαι οικονομολόγος, είχα μεγάλο ενδιαφέρον για το θέμα της οικολογίας και της ανάπτυξης. Αφιέρωσα πάρα πολύ χρόνο τη δεκαετία του 80 διαβάζοντας βιβλία όπως
του Μποσκέ, δηλαδή του Αντρεγκός, δηλαδή για την πολιτική οικολογία. Χαίρομαι που ο μαρξισμός αρχίζει και δίνει σημασία στο θέμα της οικονομικής ανάπτυξης, γιατί νομίζω ότι εκείνη την εποχή πολλοί ξεκίνησαν από τον μαρξισμό και μετά κάπου επειδή κατάλαβαν ότι δεν μπορεί να δώσει απαντήσεις σε όλα τα θέματα και αλλή μόνο κιόλας, έτσι. Ασχολήθηκαν με την πολιτική οικολογία. Εγώ ένα ερώτημα θέλω να κάνω. Από την περίοδο εκείνη της πολιτικής οικολογίας, και στη Δανάη εδώ, μέχρι σήμερα που έχετε εδώ ο Σαΐτο και δεν ξέρω κι αν υπάρχει και κάποιος άλλος μαρξιστής που να ασχολείται με αυτά τα θέματα, από τότε μέχρι τώρα, δηλαδή, τι είναι αυτό που ας πούμε επηρέασε το Σαΐτο και ασχολήθηκε με το συγκεκριμένο θέμα. Δηλαδή, ποια είναι η εξέλιξη από την περίοδο της πολιτικής οικολογίας μέχρι εδώ που φτάσαμε στο Σαΐτο. Μπορεί να αγνοώ και κάποια πράγματα, συγγνώμη για την άγνοια. Ευχαριστώ. Αλέκος Πεντατζής. Έχουν υποθέτει αλλά τέλος πάντων ένα σχόλιο και μια ερώτηση. Ένα μικρό σχόλιο είναι το ότι τα μέσα παραγωγής σήμερα είναι κατανεμημένα, δεν είναι συγκεντρωμένα όπως τα εργοστάσια παλιά. Οπότε είναι ήδη distributed και peer-to-peer, ας πούμε, η κατάσταση και αυτό ενδυναμώνει τη συζήτησή μας για τα κοινά και τις οποιασδήποτε σοσιαλιστικές προοπτικές. Και μια ερώτηση, ας πούμε, κυρίως προς τον κύριο Τσακαλώτο, γιατί κάπως συζητήσαμε το από τα κάτω σε σχέση με το πώς θα χρειαζόταν και κάτι πιο κεντρικό, στην κεντρική, ας πούμε, πολιτική σκηνή. Και προσπαθώ να σκεφτώ ή να συζητήσουμε το τι μηχανισμούς ή τι διαδικασίες θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε με τους οποίους να επικοινωνούν ο πειραματισμός των από τα κάτω, οι κοοπερατίβες, η ολόκληρη ομπρέλα της αποανάπτυξης και τα κινήματα που περιλαμβάνει, το αντιεξορρυκτικό κίνημα, οι ενεργειακές κοινότητες, οτιδήποτε άλλο, ας πούμε, πώς θα μπορούσε αυτός ο πειραματισμός να επικοινωνεί, να εμπνέει και να πουσάρει, αν θέλετε, με κάποιο τρόπο, κάποια μορφώματα, οποιαδήποτε είναι αυτά, στην κεντρική πολιτική σκηνή, με δίπλα του στα think tank κτλ. Και ίσως σκεφτόμενος αυτήν την ερώτηση, ας πούμε, πήγε το μυαλό μου ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, ας πούμε, όπως ήταν ένα γέννημα, ας πούμε, των κινημάτων, αλλά ίσως με μία έννοια πιο, όχι απλοϊκών, δεν θα έλεγα απλοϊκών, αλλά άλλων κινημάτων, μετά τις πλατείες κτλ. Τώρα έχουμε μεγαλύτερη εμπειρία. Έχουμε βαθύνει, έχουν δημιουργηθεί εργατικές κολεκτίβες, ενεργειακές κοινότητες. Δηλαδή, έχουμε βαθύνει σε διάφορα πεδία, οπότε και αν υποθέσουμε ότι χάθηκε κάποια στιγμή αυτή η σύνδεση μετά από τα κάτω, έτσι, τι νέες διαδικασίες, ας πούμε, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε που να υπάρχει μια αλληλοτροφοδότηση, αλληλοέμπνευση, αν το θέλετε, και μεταξύ αυτών των δύο επιπέδων. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να κάνω κάποιες παρατηρήσεις σε αυτά που είπε ο Ευκλήδης. Ένα ήταν για το κοινωνικό μπλοκ, έτσι, και νομίζω αναφέρθηκε από εσάς το ζήτημα του κοινωνικού μπλοκ. Προφανώς δεν μπορούμε να το εξαντλήσουμε τώρα στην free παρουσίαση, έτσι. Απλώς δίνω δύο ιδέες που θα μπορούσαν να είναι η απαρχή της σκέψης. Πρέπει λίγο να φύγουμε και να σκεφτούμε λίγο προσεκτικά ότι υπάρχει ένα κομμάτι της οικονομίας το οποίο δεν λειτουργεί με στόχο τη μεγέθυνση. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχουν οικογενειακές επιχειρήσεις. Δίνω ένα απλό παράδειγμα που είναι πολύ διαδεδομένο στην Ελλάδα. Οι οικογενειακές επιχειρήσεις λειτουργούν καταρχάς για τη μεγέθυνση. Συνήθως λειτουργούν για να απαιτούν τα προστοζήν για την οικογένεια, τα παιδιά, να καλύψουν δηλαδή κάποιες ανάγκες που αφορούν τον οικοκυριό. Έτσι. Το ίδιο συμβαίνει και στον αγροτικό τομέα, σε κάποιες αγροτικές εκμεταλλεύσεις. Επομένως, θα πρέπει να σκεφτούμε λίγο, γιατί έχουμε κολλήσει και στην αριστερά με το εργάτης, αγρότης, εργατιά, αγροτιά και σφυροδρέπανο κτλ. Κάποιοι τουλάχιστον, έτσι. Τώρα θα δούμε ποια κομμάτια της μικροϊδιοκτησίας, έτσι,
έχουν ουσιαστικά διαφορετικές προθέσεις και διαφορετική συμπεριφορά. Έτσι. Αυτά τα κομμάτια εμπολής καταστρέφονται σήμερα έτσι, από τον μπλοκ των δυνάμεων Μητσοτάκη, σχέδιο Πισαρίδη, έτσι, για να μιλήσουμε με τέτοιους όρους. Και πώς αυτό δεν είναι κάτι αθέμητο ή έξω από ένα σχέδιο από μια σταθερή οικονομία. Έτσι. Πρέπει να δούμε τα ζητήματα του αγροτικού χώρου πολύ προσεκτικά. Έτσι. Εκεί χρειάζεται ένα σχέδιο, οπωσδήποτε, αν ακολουθήσουμε, για μένα, έτσι, αν ακολουθήσουμε την γραμμή του Σάικτον, ένα σχέδιο στην αγροτική οικονομία είναι εντελώς απαραίτητο και είναι απαραίτητο για τη χώρα ήδη, γιατί υπάρχει εκπομπής πέθρου. Το δεύτερο είναι οπωσδήποτε οι εργαζόμενοι, οι επισφαλείς εργαζόμενοι, οι οποίοι σήμερα δεν μπορούν να επιβιώσουν, δεν μπορούν να κάνουν οικογένεια, η νεολαία δεν μπορεί να κάνει οικογένεια. Έτσι. Τώρα, πρέπει να φανταστούμε όλα αυτά τα στοιχεία, στα οποία δεν είναι, ας πούμε, πρωταρχικά, δηλαδή οι επιχειρήσεις που κυριολεκτικά λειτουργούν γύρω από αυτή την τρέλα της διαρκούς συσσόρευσης και μεγέθυνσης, έτσι, είναι ένα κομμάτι της οικονομίας. Υπάρχει επίσης ένα πλήθος άλλων οικονομικών δραστηριοτήτων που γίνονται σε κοινοφελείς οργανισμούς ή άλλου τύπου οντότητες που κάνουν οικονομική δραστηριότητα, αλλά δεν είναι η μεγέθυνση. Έτσι. Αυτά πρέπει να τα βάλουμε μέσα στο ζύγι και να δούμε πώς αρχίζουμε να συγκροτούμε με όλους αυτούς που δεν δουλεύουν για τη μεγέθυνση μια κοινωνική συμμαχία. Αν το δούμε αυτό, θα δούμε κάτι πολύ πιο ευρύ από αυτό που στην αρχή έχουμε υπόψη μας. Έχει γίνει ένας τέτοιος υπολογισμός για την οικονομία των ΗΠΑ. Αν θυμάμαι καλά, δεν θυμάμαι τις κυρίες αυτές. Ναι, και αν θυμάμαι καλά, είναι ότι είναι πάνω από 60% του ΑΕΠ, το οποίο δεν παράγεται. Δεν το θυμάμαι. Ναι, είναι πάνω, δηλαδή, έχει γίνει υπολογισμός με αυτή τη λογική. Έτσι. Τι λειτουργεί με αμυγείς καπιταλιστικούς όρους, δηλαδή, συσσόρευσης και εκμετάλλευσης. Έτσι. Λοιπόν, η δεύτερη παρατήρηση είναι ότι ο Ευκλήδης μιλάει για την υποτίμηση του ρόλου του κράτους που φαίνεται μέσα από το έργο του Σάιτο. Ίσως, η αλήθεια δεν αναφέρεται πάρα πολύ στα κόμματα. Εδώ τώρα υπάρχει ένα ερώτημα, ότι όμως τα κόμματα αυτά και τα κόμματα της αριστεράς είναι ουσιαστικά τοποθετημένα στο όραμα της σοσιαλδημοκρατίας ή της δεξιάς. Αυτό που εκφράζει ο Σάιτο ποτέ δεν έχει αναδειχθεί με μια κομματική έκφραση. Και θα πρέπει ίσως να αναρωτηθούμε στην Ελλάδα που ο καλύτερος πρωθυπουργός είναι ο κανένας και το 60% επιθυμεί τη δημιουργία νέων κομμάτων, αν θα υπήρχε και θέση για ένα κόμμα που βάζει ένα τελείως διαφορετικό αξιακό πλαίσιο, γιατί είναι διαφορετικό οντολογικό και αξιακό πλαίσιο και το είπε ο Δημήτρης. Δεν τα χρειαζόμαστε πάρα πολλά σε τελευταία ανάλυση. Και ναι, είπαμε πάρα πολλά κορδελάκια εδώ για το πόσο είναι το διοξίδιο και αν μπορούμε να συνεχίσουμε αυτούς τους βουλούς και πραγματικά αυτός είναι ένας τρόπος προσέγγισης και υπάρχουν άλλες δυνάμεις στην κοινωνία που έχουν αυτόν τον τρόπο προσέγγισης. Και θα μπορούσαν να είναι οι σύμμαχοί μας. Εγώ, ας πούμε, θεωρώ ότι σε ένα τέτοιο πλαίσιο θα πρέπει να δούμε ότι υπάρχουν, ας πούμε, και θρησκευτικές οντότητες που για λόγους πεποίθησης, ιδεολογίας κλπ. Έχουν την πίστη σε μια διαφορετική κατάσταση. Λέω ένα παράδειγμα. Ορμόμενοι από διαφορετικά πράγματα, όχι από τον μαρξισμό, ούτε από τις παραδοσιακές συμμαχίες της αριστεράς και πώς η αριστερά αναλύει τις ταξικές δυνάμεις κτλ. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν υποτιμά απόλυτα το κράτος. Το κράτος είναι ένα πεδίο, δηλαδή η διεκδίκηση εξουσίας είναι ένα πεδίο, δεν μπορείς να τα πετύχεις αυτά αν δεν συμμετάσχεις στο να διεκδικήσεις κομμάτι της εξουσίας και να γυρίσεις το παιχνίδι προς το μέρος σου. Η αριστερά, όπως είπες, μπήκε στη λογική του σχεδιασμού των επενδύσεων σε αντίθεση με τους άλλους που έχουν άλλη άποψη. Εδώ νομίζω ότι υπάρχει μια τρίτη προσέγγιση. Ποια είναι η τρίτη προσέγγιση? Η τρίτη προσέγγιση δεν είναι τελώς από τα κάτω. Είναι ότι υπάρχουν αυτά που γίνονται από τα κάτω, τα οποία κάποιος πρέπει να δημιουργήσει ένα πλαίσιο, να τα πλαισιώσει, να τα βοηθήσει να οριμάσουν και να δημιουργήσει εκείνα τα εργαλεία που θα τα κάνουν να προχωρήσουν. Ένα παράδειγμα θέλω να δώσω, που είναι γνωστό στους ανθρώπους της αριστεράς, είναι το ζήτημα της κοινωνικής και της ελληνικής οικονομίας. Έτσι, που αυτή η οικονομία σε άλλες ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες έχει ένα σημαντικό μερίδιο του ΑΕΠ, 10, 12%, 15% σε άλλες. Έτσι. Και στην Ελλάδα έχει μηδενικό. Και που αυτά τα κινήματα, ας πούμε, και οι συνεταιρισμοί των εργαζομένων γίνανε, έτσι, κάποιοι εν πάση περιπτώσει, αλλά δεν φτιάξαμε το θεσμικό πλαίσιο το οποίο ήταν το κατάλληλο για να πάνε μπροστά. Τέτοιου είδους παρεμβάσεις
είναι η τύπου των παρεμβάσεων που θα επιθυμούσε ο Σαΐτο να βλέπει από τις διοικητικές εξουσίες ή από πιθανά κόμματα. Επομένως, ένας τρόπος πίσω να μην υπάρχουν τα κόμματα είναι γιατί δεν υπάρχουν και τα κόμματα που ασπάζουν την άποψη. Εγώ προσωπικά είμαι της άποψης ότι δεν μπορούν να γίνουν τα πάντα από τα κάτω, προφανώς. Και χρειάζεται και ένα κόμμα ή μια πολιτική οργάνωση. Τι κάνει, έχει στόχους και αποκρισταλώνει και κατά τη θεσμική μνήμη. Και οργανώνει αυτό το χώρο. Και είναι φυσιολογικό να υπάρχει. Έτσι, αλλά πρέπει να συνομιλεί. Πρέπει να συνομιλεί με όλα αυτά. Το πρόβλημα που έχουμε, και θα το πω λίγο και ας στοιχθούν μερικοί, είναι το πρόβλημα της πραγματικής αριστεράς. Είναι δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, αυτό που λέει ο Πικετή έχει μεγάλη αλήθεια, έτσι, ότι μέσα σε αυτό το κεϊνσιανό συμβιβασμό δημιουργήθηκαν στρώματα διανοημένων, τα οποία όμως τελικά βρήκαν την δυσκολεψιά τους μέσα στο σύστημα, τα οποία μπορούν να κάνουν, ας πούμε, δισκούρα αντιληπτότητας, έτσι, αλλά ξέχασαν τα λαϊκά στρώματα. Επομένως, ο ορίζοντάς τους είναι η σοσιαλδημοκρατία και η αντιληπτότητα και ο κομμουνισμός. Και ο κομμουνισμός δεν είναι πάρα πολύ ασαφής όρος, τόσο πολύ όσο ισχυρίστηκε ο Ιωσήφ. Έτσι, ο κομμουνισμός σημαίνει ότι τα μέσα παραγωγής, έτσι, είναι στα χέρια των εργαζομένων, τώρα ακριβώς πώς είναι μια μεγάλη συζήτηση, έτσι, ότι αυτοί είναι αυτεξούσιοι της παραγωγικής τους διαδικασίας, έτσι, και δεν είναι μισθωτοί σκλάβοι ή με εξωοικονομικό καταναγκασμό. Είναι ελεύθεροι, ένωση των παραγωγών. Πώς θα γίνει αυτό, ναι, έχουμε κάποια κομμάτια, δεν είναι τόσο μακριά. Βλέπουμε σήμερα να δημιουργούνται τέτοια μορφώματα, έχουν τρομερές δυσκολίες επιβίωσης, αλλά δημιουργούνται. Έτσι, ειδικά οι άντρες που κάνουν τέτοιο πρόβλημα, που λένε και καλύτερα. Λοιπόν, άρα αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, έτσι. Και αυτό που διαστέλει ο Σαΐτο είναι ότι θέλουμε αυτό, τη δημοκρατία στην παραγωγή. Προσέξτε, σας ξαναλέω, η τομή του βιβλίου είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε την παραγωγή. Και τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Σταματήστε αυτό το παιχνίδι με την αναδιανομή. Πάμε να αλλάξουμε την παραγωγή. Έτσι. Και η αλλαγή στην παραγωγή σημαίνει πρώτα απ' όλα δημοκρατία στην παραγωγή. Και ιδιοκτησία από τους εργαζόμενους. Λοιπόν, στο τι παράγουμε πάλι το Ιωσήφ, το βιβλίο είναι σαφές. Πρέπει να φύγουμε από τον κόσμο του εμπορεύματος, να πάμε στις αξίες χρήσης. Είναι πολύ ξεκάθαρος, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη έμφαση. Έτσι. Θέλουμε ένα σύστημα χωρίς ανισότητες. Δεν θέλουμε ένα σύστημα δικαιότερο. Θέλουμε να καταλήξουμε, και αυτό είναι το βίζιο, σε ένα σύστημα χωρίς ανισότητες. Και αυτό είναι ξεκάθαρο. Λοιπόν, βουνά χωρίς αιωλικά, έτσι. Βουνά χωρίς αιωλικά. Νομίζω ότι αυτό που έλειψε, καταρχάς, νομίζω ότι δεν μπορούμε να περιμένουμε από τα κινήματα να έχουν ένα πλήρη βαθμό αυτοσυνειδησίας ή να έχουν επεξεργασμένες πλήρως προτάσεις κλπ. Προφανώς αντιδρούν, οριμάζουν και ίσως χρειάζεται πολύ χρόνος γι' αυτό. Το πρόβλημα το βασικό είναι ότι κατά βάση εγώ πιστεύω ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν δίκιο. Έτσι. Έχουν δίκιο με την έννοια του ότι χωρίς να τους ρωτήσει κανένας, ήρθε εκεί και τους έβαλε βιομηχανικές άπε. Δεν είναι πολλοί από αυτούς κατά της αιωλικής ενέργειας, είναι προφανές αυτό νομίζω και αν δεν συζητηθούν. Αλλά πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο σε όλα αυτά. Και όταν αυτά τα πράγματα αναπτύσσονται από παράγοντες που έρχονται απ' έξω και είναι μεγάλες εταιρείες, είναι κάτι πολύ διαφορετικό από το να αναπτύσσονται οργανικά από τους ανθρώπους που βρίσκονται εκεί μαζί με άλλους. Δηλαδή θέλω να πω ότι η λύση, και αυτό είναι πολύ βασικό κομμάτι του βιβλίου και δεν το αναφέραμε, γιατί αναφέρεται σαν μια εμβληματική αλλαγή που μπορεί να γίνει και προτεραιοποιείται στο βιβλίο του Σαΐτο, είναι οι ενεργειακές κοινότητες. Δηλαδή η παραγωγή της ενέργειας σαν κοινό. Που σημαίνει ότι αρχίζουν να φτιάχνουν συστήματα τα οποία λειτουργούν στη γειτονιά, στο Δήμο, με τις κοινότητες, ας πούμε, τις ενεργειακές κτλ. Αν λοιπόν παίρνουμε αυτή την προσέγγιση, και επίσης να πω και το ευχάριστο νέο είναι ότι οι συζητήσεις που γίνονται μέσα στον προοδευτικό χώρο έχει αναγνωριστεί από πάρα πολλούς πόσο σημαντικό είναι να προχωρήσουν τέτοιου τύπου μεταρρυθμίσεις. Και μακάρι να δούμε να πηγαίνει καλύτερα ο προοδευτικός χώρος ή ο αριστερός χώρος και να μπορέσει να προωθήσει τέτοια project. Έχει αναγνωριστεί. Επομένως, νομίζω ότι εκεί βρίσκεται το κουμπί και όχι στον μεγάλο συνδεσμό, αλλά αυτή την πρωτοβουλία του από τα κάτω να τη συνδέσουμε με μια πολιτική που κάνει νόημα. Η τεχνολογία, Δημήτρη, δεν είναι ουδέτερη. Έτσι, και το είπαμε και στην προηγούμενη
συζήτηση και η τεχνολογία μέσα στον καπιταλισμό έτσι, είναι η τεχνολογία η οποία παράγεται γιατί αυτός μπορεί να πληρώσει, έτσι, οι πλούσιοι μπορούν να πληρώσουν, αυτοί που έχουν τη δύναμη μπορούν να πληρώσουν και παράγεται συνήθως ως επιτοπλίστων για τους δικούς τους σκοπούς. Και αυτοί οι δικοί τους σκοποί συνήθως οδηγούν σε αυτό που περιγράψαμε στην παρουσίαση του βιβλίου την προηγούμενη φορά, την υπαγωγή, το είπε και ο Ευκλήδης, μια πολύ πιο σκληρή υπαγωγή των εργαζόμενων στις απαιτήσεις του κεφαλαίου. Φέρνει κάτι νέο ΣΑΙΤΟ. Πραγματικά εγώ συμφωνώ με όσους λένε ότι ναι, και αυτό το έχουμε ακούσει και το άλλο το έχουμε ακούσει κτλ. Ενδεχομένως δεν φέρνει τίποτα νέο ΣΑΙΤΟ παρά μόνο ένα πράγμα. Ότι συνθέτει με τον δικό του τρόπο πράγματα που ήδη έχουν υποθεί. Και ότι παραθέτει, κατά τη γνώμη μου, με πολύ μεγάλη αξιοπρέπεια, μια εκτενή επιχειρηματολογία. Πιθανώς έχει και αυτό τις πλάνες του. Έτσι, δεν ανακαλύπτει ο ΣΑΙΤΟ τον τροχό, ούτε περιμέναμε τον ΣΑΙΤΟ να μιλήσουμε για όλα αυτά, ούτε να μιλάμε με μνησικακία για τον ΣΑΙΤΟ, γιατί ξέρω εγώ κάνει τον έξυπνο κτλ. Δεν ξέρω, νομίζω ότι κάνει μια σύνθεση πολύ αξιοπρεπή. Επίσης, φαίνεται ο ΣΑΙΤΟ να επιτελεί ένα σκοπό, το λέει και ο ίδιος. Λέει, εγώ θέλω να φιλιώσω τους μαρξιστές με τους οικολόγους. Το λέει ξεκάθαρα, δηλαδή είναι σαν να έχει πάρει μια αποστολή ο άνθρωπος. Καλή τύχη, λοιπόν. Και σε σχέση με τον Αλέκο, έκανε μια καλή παρατήρηση ο Αλέκος, η οποία διευκολύνει τον έργο μας. Έτσι, πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε ότι οι σύγχρονες παραγωγικές δυνάμεις σε πολλές περιπτώσεις μικρύνονται. Φυσικά υπάρχουν οι παραδοσιακές μεγάλες βιομηχανίες κτλ. Αλλά έχουμε μια τάση μίκρυνσης μονάδων παραγωγής. Αυτό διευκολύνει την κατανομή των μέσων παραγωγής και τις διαδικασίες της ομότιμης παραγωγής, να το λάβουμε υπόψη μας. Προφανώς τα λοιπάσματα παράγονται με έναν τερατώδη τρόπο. Η πυρηνική ενέργεια είναι out of question, έτσι, προφανώς και γιατί είναι μια κλειστή τεχνολογία που ελέγχεται από κάποιους. Ο ΣΑΙΤΟ λέει ότι όλα αυτά πρέπει να εκδημοκρατιστούν και θα πρέπει οι τεχνολογικές μας επιλογές να είναι τέτοιες, ούτως ώστε να μπορούν να έχουν άποψη οι πολίτες. Δεν μπορούμε να αφήσουμε αυτή την υπόθεση στους ειδικούς. Έτσι, και πολύ περισσότερο και στην πραγματική αριστερά, θα έλεγα εγώ. Άλλη μια δυσπιστία που με κάνει να είμαι με τον κανένα. Έτσι. Λοιπόν, και ενδεχομένως και το ΣΑΙΤΟ. Αυτά και ευχαριστώ. Εγώ δεν μίλησα για τον κομμουνισμό, μίλησα για τον κομμουνισμό της υποανάπτυξης. Ναι, Ωραία. Να πω πρώτα για την πολιτική οικολογία και τον μαρξισμό, το οποίο όντως ήταν, έχει υπάρξει μεγάλη κριτική από οικολόγους και πολιτικούς οικολόγους στο Μάρξ, γιατί δεν βάζει πάρα πολύ αυτά τα οικολογικά ζητήματα. Τώρα ο ΣΑΙΤΟ και αυτό το Mega Project και κάποιοι άλλοι ερευνητές που βρίσκουν κάποια άλλα κομμάτια που ίσως δεν είχε ο Μάρξ εκδώσει, μπορεί να βρίσκουν έτσι κάποιες γέφυρες συνομιλίας. Αλλά η πολιτική οικολογία γενικά τα τελευταία χρόνια στρέφεται πολύ προς την περιβαλλοντική δικαιοσύνη και προς το να μιλήσει γενικά για τις κοινωνικές ανισότητες πιο συνολικά. Φυσικά λαμβάνοντας υπόψη ότι εννοείται ούτε η επιστήμη ούτε η τεχνολογία είναι αντικειμενικές ή ουδέτερες, αλλά πάντα έχουν ένα πολιτικό, ας πούμε, ρόλο. Θέλω να απαντήσω επίσης σε κάτι που είπε ο Γιώργος στην τοποθέτησή του για το θέμα της διαθεματικότητας που έβαλα. Ότι θα επιμείνω λίγο σε αυτό, μιας και είμαι η μόνη γυναίκα στο πάνελ, ότι σε καμία περίπτωση δεν είπα ότι δεν πρέπει να μιλήσουμε για την παραγωγή και να μείνουμε μόνο στην κατανάλωση. Αυτό είναι σίγουρα ένα πολύ βασικό σημείο που πολύ σωστά βάζει ο ΣΑΙΤΟ και το βάζουν και όλοι όσοι κάνουν κριτική στη βιώσιμη ανάπτυξη. Ότι δεν φτάνει να μιλήσουμε για την κατανάλωση, για το τι και πώς καταναλώνουμε και να κάνουμε, ας πούμε, την οικολογία με όρους lifestyle, αλλά πρέπει να μιλήσουμε και να αλλάξουμε ειδικά τους όρους παραγωγής. Αυτό είναι σίγουρο. Και κάτι παραπάνω όμως, ότι ναι, πρέπει να αλλάξουμε τους όρους παραγωγής, πρέπει να αλλάξουμε τους όρους εργασίας και την εργασία μας και να την κάνουμε από κοινού και όλα αυτά, αλλά πρέπει να κάνουμε και κάποια άλλα πράγματα, στα οποία ένα βασικό είναι να αλλάξουμε και το αξιακό μας πλαίσιο. Δηλαδή, διαφωνώ με την πρωτοκαθεδρία που χρησιμοποιεί, το οποίο δεν είναι μόνο ότι το λέει, ότι υπάρχει μια πρωτοκαθεδρία, ας πούμε, στην εργασία, αλλά δεν αναφέρεται και στα άλλα ζητήματα. Δηλαδή, δεν αναφέρει το φεμινιστικό, δεν αναφέρει πολλά, ας πούμε, τη φυλή κτλ.
Και επίσης δεν κάνει ιδιαίτερα εκτενή αναφορά σε world views, σε κοσμοεικόνες από το παγκόσμιο νότο. Δηλαδή, σε όλο το βιβλίο αναφέρεται στο BNVB 2 σελίδες. Και αυτό είναι. Ενώ από το παγκόσμιο νότο μας έχουν έρθει πάρα πολλές λογικές και θεωρίες για μια άλλη αυθονία, για μια άλλη σχέση με τη φύση, για μια άλλη σχέση με την κοινότητα και όλα αυτά, τα οποία αυτά τα παραβλέπει. Επομένως, όταν λέω ότι διαφωνώ με την πρωτοκαθεδρία της εργασίας, εννοώ ότι διαφωνώ λίγο και με την πρωτοκαθεδρία αυτή της λογικής, ας πούμε. Ίσως επειδή είμαστε δυτικοί και ναι. Έχει στρεβλωθεί πολύ ο εγκέφαλος. Είμαστε δυτικοί, ισχύει αυτό, αλλά επειδή όντως λένε ότι αυτό που εγώ δηλαδή ήθελα να τονίσω είναι ότι όταν λέμε από ανάπτυξη δεν εννοούμε λιγότερο, αλλά εννοούμε ριζικά διαφορετικό, όλα αυτά τα πράγματα, δηλαδή, θεωρώ ότι πρέπει να πηγαίνουν μαζί. Και ειδικά επειδή αναφέρεται και ο Σάιτο. Σάιτο είναι ή Σάιτο? Σάιτο, μάλλον. Ο Σάιτο. Στην Gen Z γενιά, τέλος πάντων, και στο πως είναι μια γενιά που λέγεται και γενιά αριστερά, όταν λέμε για αυτή την αριστερά, εννοούμε τη διαθεματική αριστερά. Και καλό είναι οι πολιτικοί εδώ να το λάβουν αυτό υπόψη τους. Εγώ δεν είμαι πολιτικός. Αλλά καλό είναι να λάβουμε υπόψη μας ότι μιλάμε για μια νέα γενιά που ενδιαφέρεται και για το φεμινισμό, ενδιαφέρεται για το έμφυλο, ενδιαφέρεται για το χρώμα του δέρματος, ενδιαφέρεται για όλες αυτές τα θέματα και τις καταπιέσεις, τις πολλαπλές καταπιέσεις, με ίσο τρόπο και δεν πιστεύει σε μια πρωτοκαθεδρία της εργασίας σαν μια καταπίεση, γιατί καλώς να δουλεύουμε λιγότερο, αλλά το τι θα κάνουμε μετά στο σπίτι μας, τι θα κάνουμε στον ελεύθερο χρόνο μας, πώς θα το κάνουμε, ποιοι θα το κάνουμε κτλ. Είναι ένα άλλο ζήτημα, πιο βαθύ. Εγώ πιστεύω ότι όλο μαζί πρέπει να το δούμε. Μην ξεχνάμε ότι η Γκρέτα Τούνμπεργκ, που είναι πολύ εμβληματική φιγούρα της νέας γενιάς και του οικολογικού κινήματος, μπήκε σε ένα πλοίο για τη Γάζα. Εννοώ ότι πρέπει να το δούμε πιο συνολικά και το ζήτημα της απανάπτυξης και το ζήτημα της αριστεράς, αν θέλουμε να προτείνουμε και μία ταυτότητα, ας πούμε, στους ανθρώπους, την οποία να την επιθυμούν, η οποία δηλαδή να χτίζεται πάνω στην επιθυμία, πάνω στην επιθυμία και να είναι θελκτική. Αυτό. Συγγνώμη, αν κάνω μια παρέμβαση, επειδή μου δώσατε την πάσα, δεν αναφέρεται ούτε στο προηγούμενο βιβλίο, ούτε σε αυτό το Σάιτο, σε κάτι που έχουν αναφερθεί αρκετοί Ευρωπαίοι, ας πούμε, ή και Αμερικανοί, δυτικοί, δηλαδή, διανοητές, όπως ο πρόσφατα ποθανόν Πάολο Βίρνο, στην γνωσιακή εργασία, στο affective labor, όχι, δεν αναφέρεται και δεν το λαμβάνει καθόλου υπόψη την εργασία, την αντιλαμβάνεται μόνο με όρους μετρήσιμης παραγωγής, με ό,τι είναι countable. Ό,τι είναι uncountable δεν το βάζει μέσα στην εξίσωση. Κατά συνέπεια όλα αυτά που είπατε, μα βέβαια στο προηγούμενο βιβλίο δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Υπάρχει εκτενής αναφορά στην οικονομία της φροντίδας και τη συναισθηματική εργασία. Μόνο ως εργασία, ως αμοιβή, ως παραγωγή υπεραξίας. Δεν το θέτει στο επίπεδο. Εντάξει, ας πούμε ότι είναι θέμα ανάγνωσης, αλλά κατά τη γνώμη μου αυτό το κομμάτι απουσιάζει. Ναι. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω πολύ τους ομιλητές. Δεν τελειώσανε. Θα ήθελα όμως να δώσω, να κάνω δύο διευκρινήσεις. Να μην υπάρχουν. Εγώ πρώτα πριν κλείσετε. Λοιπόν, δεν ξέρω, εγώ από τότε που ήμουν στο σχολείο πρέπει να έχω δει έργο Frankenstein ή σε ταινία ή σε θέατρο τουλάχιστον 10 φορές. Και μου κάνει εντύπωση πως οι σκηνοθέτες πολλές φορές αλλάζουν το βασικό μήνυμα. Άρα υπάρχουν εκδοχές πάνω ίσως τη λέξη, του Frankenstein που δίνουν έμφαση στον άλλο, ότι κοιτάξτε πως κάποιον που δεν το καταλαβαίνουμε τους δικούς μας όρους το πάμε στην πάντα, το πετάμε, τον έχουμε σαν το ξένο το άλλο.
Και υπάρχουν μετά ερμηνείες, εκδοχές, στις οποίες το βασικό πρόβλημα είναι η τεχνολογική πρόοδο που μπορεί να ξεφύγει και κάνεις πράγματα που μπορεί να σε καταστρέψουν. Και προφανώς υπάρχουν και έργα που δεν έχουν τίποτα να πούνε γιατί είναι χαμηλού επίπεδου, αλλά υπάρχουν αυτά τα δύο διαφορετικά. Το έργο, όπως το διάβασα το Σαΐντο, προσπαθεί να τα φέρει και τα δύο αυτά μαζί. Δηλαδή, να φέρει και την τεχνολογία παραγωγή μαζί με την ανισότητα. Αυτό νομίζω είναι που προσπαθεί να κάνει. Και έχει δίκιο ο Βασίλης. Πώς μπορείς να πείσεις τον κόσμο ότι που έχει όλα αυτά τα προβλήματα να ασχολείται με την οικολογία. Το πιο εύκολο είναι να πεις πως δεν μπορείς να το κάνεις. Δηλαδή, αν σκεφτείτε τα κίτρινα γυλαίκα, ήταν ακριβώς αυτό και η πραγμηνική αριστερά. Τι ήταν τα κίτρινα γυλαίκα? Βάζει ο Μακρόν ένα αύξηση στο φόρο στο πετρέλαιο και αυτό είναι οικολογικό. Και είναι οικολογικό, με την έννοια ότι εξοικονομείς περισσότερο το ακριβό πράγμα και γίνεται πιο αποτελεσματικό η ΑΠΕ. Αυτό όμως είναι αμέσω στο Παρίσι. Και είσαι οικονομικά ok και δεν χρειάζεται το αυτοκίνητο να πας τα παιδιά στο σχολείο, να πας στο σούπερ μάρκετ, να πας στη δουλειά σου. Εκεί λες, δεν μου λέτε εσείς οι Παριζιάνοι, τι μου πουλάτε, πράσινη ταυτότητα και θα το πληρώσω εγώ. Άρα γι' αυτό θεωρώ, και νομίζω το ίδιο η ιστορία μπορούσα να σας πω με τις αγροτικές κινητοποιήσεις πέρυσι, πρόπερσι που ήταν που άρχισαν από την Πολωνία και τελειώσαν και στην Ελλάδα. Άρα αυτά τα δύο πρέπει να πάνε μαζί, είναι το βασικό. Και δεν πρέπει να δεχτούμε την ιδεολογία, όπως είπα, ότι εδώ είναι οι ανισότητες, εκεί είναι η κλιματική. Πώς, ρωτάει ο Αλέκος, για το αν υπάρχει συγκεντροποίηση ή όχι στον καπιταλισμό, είναι μια πολύ δύσκολη συζήτηση και θέλει και πολλά data. Παραμένω ουδέτερος, για να σου πω την αλήθεια γι' αυτό, αλλά νομίζω το πιο ενδιαφέρον, όχι αυτό αρχώς και λίγο ελιτίστικο, τουλάχιστον για μένα αυτό που μπορώ να απαντήσω τώρα ήταν το άλλο, πώς φέρνεις τον κόσμο μαζί να συζητήσει κατά κάποιο τρόπο. Πώς δηλαδή, και νομίζω είναι σε διάφορα επίπεδα. Δηλαδή, το εντυπωσιακό με την κυβέρνηση είναι στο Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας δεν έκανε καμία διαβούλευση, παρόλο που ήταν στις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, ο Ντράγκη στην Ιταλία έκανε διαβούλευση. Έφερε φορείς, έφερε συνδικάτα, βιομήχανους, επιμελητήρια και συζητήσαν. Αυτό είναι ένα επίπεδο, όπου μπορεί να το φανταστείς με πιο σοσιαλιστική έννοια πώς θα γινόταν όχι το Ταμείο Ανάκαμψης Ανθεκτικότητας, αλλά ένα κεντρικό σχεδιασμό κάποιων πραγμάτων τουλάχιστον. Μετά υπάρχει το επίπεδο των κινημάτων. Κάνεις ένα κίνημα στεγαστικό και προσπαθείς να φέρεις όλους, γιατί είναι μερικοί που ασχολούνται ενάντια στις, πώς το λένε, στις εξώσεις, ευχαριστώ, είναι άλλοι που είναι κινήματα νοικιαστών, είναι άλλοι που δουλεύουν με νέες ιδέες πώς κάνουμε κοινωνική στέγαση και αυτοί είναι σαν να είναι διαφορετικός κόσμος, σαν να μην μιλάνε. Ένα από τη δουλειά που θα μπορούσες για να αντιμετωπίσεις το στεγαστικό να τους φέρεις όλους αυτούς μαζί, σε κινήματα. Και θα μπορούσαμε να πούμε το ίδιο για την υγεία και τα λοιπά. Και το τελευταίο είναι για τους ανεμογεννήτριες, που εκεί είναι ακριβώς αυτό, ότι ξαφνικά στο δικό στο χωριό, πάνω στην πλαγιά του Βορνού, εμφανιστήκανε τσουπ 4 ανεμογεννήτριες. Δεν ρώτησε κανένας αν θέλετε, πώς το θέλετε, δεν τους ρώτησαν τι θα κερδίσετε εσείς αν έχει κάποιο κόστος, να εμπλέξεις τον κόσμο σε αυτό το σχεδιασμό. Υπάρχει στην Αγγλία, υπάρχει το NIMBY που λέγεται Not My Backyard. Δεν θα κάνω ιδιωματική μετάφραση γιατί είναι αγενής και δεν θα είναι για αυτό το κοινό πώς μεταφράζεται. Είναι δεν θέλω να είναι στο δικό μου το σπίτι κάτι. Αυτό δεν ξεπερνιέται χωρίς συζήτηση και πάρε δώσε. Αυτά που είπαμε μέχρι πριν και για το Ταμείο Ανάκαμψης και οι πλατφόρμες στέγασης και για τις ανεμογεννήτριες, το θεωρώ κομμάτι του Σαΐντο που λέει από τα τρία πράγματα με την απανθρακοποίηση και το τέλος την υπέρβαση του καπιταλισμού, η μεταρρύθμιση στη δημοκρατία.
Δηλαδή πρέπει να πείσουμε τον κόσμο ότι η δημοκρατία δεν είναι ψηφίζω κάθε 4 χρόνια, πόσο μάλλον δεν είναι τι θα κάνετε για το Μητσοτάκη. Δηλαδή ότι κάποιοι πολιτικοί στο κέντρο θα πρέπει να αποφασίσουν πώς να ρίξουν το Μητσοτάκη. Είναι και αυτό πολιτική, αλλά πολιτική είναι όλα αυτά τα πράγματα που χρειάζεται να κάνουμε. Και δεν θα είμαστε ποτέ αποτελεσματικοί στην κεντρική πολιτική σκηνή αν δεν υπάρχουν. Σας ξαναλέω το απόσπασμα που έχει ο Σαΐτο από το Καστέλ, ότι χωρίς κινήματα δεν έχεις αντίβαρο στο ποιος θέτει τους κανόνες, πώς δημιουργούνται αξίες, πώς προστατεύονται περιουσίες. Άρα γι' αυτό είναι πολύ μεγάλο σημαντικό. Για το Μαντάμι. Το Μαντάμι εγώ το διαβάζω ως εξής. Ότι στη σύγχρονη εποχή, ακριβώς επειδή είναι μια εποχή μετέχμιο, δηλαδή έχει πεθαίνει ο νεοφιλελευθερισμός, δεν το πιστεύουν ακόμα και οι δεξιοί ρεπουμπλικάνοι, δεν είναι περίοδος κεντρώων λύσεων. Άρα άνθρωποι που έχουν να πούνε κάτι διαφορετικό, αλλά με ικανό λόγο, εγώ θα σας επειδή μεγάλος στη Βρετανία είναι ένας φοβερός οικολόγος που πήρε τα ενία του οικολογικού κόμματος και τώρα είναι τσίμα-τσίμα με το εργατικό κόμμα, ο Ζακ Πολάνσκι. Είναι νέοι άνθρωποι που έχουν διαφορετική γλώσσα, αλλά έχουν κάτι να πούν. Κάτι διαφορετικό να πούνε, δεν φοβούνται τις συγκρούσεις, δεν φοβούνται να μην μιλήσουμε για το τείχος ή γιατί αυτό θα φοβήσει τα μεσαία στρώματα, τα λένε καθαρά και ένας κόσμος αρχίζει και λέει κοίτα να δεις, κάτι λέει αυτός ή αυτή, δεν είναι λέει τα τετριμένα. Οπότε θεωρώ ότι βέβαια πολλοί από αυτοί είναι και ακροδεξιοί, που και αυτοί μιλάνε με γλώσσα που, αλλά δεν είναι μόνο, αλλά είναι επειδή κατά κάποιο τρόπο, εκτός από κάποιους πολιτικούς που θέλουν να το αναστήσουν, το κέντρο, δεν κάνω κανένα συνειρμό, αν κάνετε συνειρμό ήταν δικό σας, βουλιάζει το κέντρο και ξεπηδάνε άνθρωποι ή συλλογικότητες που έχουν ένα διαφορετικό τρόπο να το δουν. Τέλος, γιατί σας κουράσαμε, δεν ξέρω αν θα έχει πει κάποιος καλύτερα. Η αλήθεια είναι το δεύτερο βιβλίο που ήρθε πρώτο εδώ είναι πιο γενναιόδωρο στις αναφορές του. Δηλαδή έχει πολύ για Bellamy Foster και άλλους που έχετε πει. Είναι πολύ περισσότερο το πρώτο. Αλλά το πρώτο, άρα αυτό που μιλάμε τώρα εννοώ το πρώτο, η κόψτε ταχύτητα, είναι σαν εγχειρίδιο για πολύ κόσμο. Δεν είναι πώς το λέμε στα ελληνικά, scholarly. Δεν είναι δηλαδή σχολαστικό που έχει με χιλιάδες υποσημειώσεις και εκείνος λέει αυτό. Είναι ένας άνθρωπος που έχει φάει διάφορα πράγματα μαζί, είναι ευκολοδιάβαστο και μαθαίνεις πράγματα. Εγώ τι να σας πω, με αρέσει το βιβλίο γιατί έμαθα πράγματα. Δεν είναι κακή αρχή για ένα βιβλίο να μπορείς να πεις. Και έχω διαβάσει και Bellamy Foster και πάρα πολλούς άλλους οικολόγους. Έμαθα πράγματα γιατί πολλές φορές και να μην είναι καινούριο το πώς τα βάζεις μαζί έχει σημασία. Τη σειρά που θα τα πεις, τις σχέσεις που θα δημιουργηθείς με τους διάφορους κύβους, όταν παίζεις και τους βάζεις σε διαφορετικό σειρά, σε διαφορετικό σχήμα, μαθαίνεις πράγματα. Εγώ έμαθα, ελπίζω και εσείς να μάθετε. Δεν να πει κάτι ο εκδότης. Ο Νίκος θέλει να πει εδώ. Θέλω να πω το εξής. Καταρχάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις τραπεζικές και τις εισηγήσεις σας, αλλά η σειρά των βιβλίων είναι, που ανέφερε ο κ. Τσακυρόπουλου, είναι με βάση την αντική έντοση είναι πρωτίστρια. Δεν είμαι βέβαιος ότι ο Σάιτο θα εξέδωσε στην Ιαπωνία, μπορεί να πει το ανάποδα. Αλλά ούτως ή άλλως, αυτό που έχει σημασία, την απάντηση την έδωσε ο κ. Παπα-Νικολάου. Το πρώτο βιβλίο που εκδώσαμε είναι η θεωρητική του προσέγγιση και με βάση αυτή ουσιαστικά περιγράφει το κόψιμο και ταχύτητα. Όσο για το σχόλιο για το μεγέθος. Η λέξη growth στα ελληνικά έχει πολλαπλές μεταφράσεις. Δηλαδή όταν λέμε ότι ένα παιδί μεγαλώνει, δεν λέμε ότι
μεγεθύνεται, λέμε ότι αναπτύσσεται. Η πρόθεση του μεταφραστή, το οποίο εγώ ασπάζομαι, ήταν μια ελεύθερη μετάφραση για να βοηθήσει στην κατανόηση. Και δεν έλεγε μεγέθυνση, ότι οι άνθρωποι με εξαίρεση του οικονομολόγου δεν καταλαβαίνουν. Και το ακούω. Δεν το έχω σκεφτεί έτσι ακριβώς, το ακούω. Απλώς το μόνο που θα έλεγα είναι ότι ένας κόσμος που λέει από ανάπτυξη θα το θεωρεί πολύ extreme. Δηλαδή ότι είναι εκτός από τα οικονομικά, τι σημαίνει τέτοια πράγματα στον τρόπο και τον εκπαίδευμα. Να πούμε συγχαρητήρια και στο μεταφραστή όμως. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν απόψε εδώ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.